Με 5 μεγάλες πρωτιές ξεκινάει η κατασκευή του ουρανοξύστη Riviera Tower. Οι υπογραφές που έπεσαν στις αρχές Μαΐου μεταξύ Lambda Development και του σχήματος Indra Cat Bouygues έδωσαν σάρκα και οστά σε ένα από τα εμβληματικότερα κτίρια στην επένδυση του ελληνικού. Πρόκειται για ένα από τα σημαντικότερα τοπόσημα της επένδυσης που θα κυριαρχεί στην παραλιακή ζώνη της Αθήνας. Ουσιαστικά ο Riviera Tower είναι το δεύτερο κτίριο που μπαίνει μπρος κατασκευαστικά, καθώς από το 2022 έχει ξεκινήσει η ανέγερση του κτιρίου των ΑΜΕΑ στο άλλο άκρο της επένδυσης, στα σύνορα με το Δήμο Αργυρούπολης Ελληνικού. Θα είναι ένας από τους συνολικά 6 ουρανοξύστες που θα ανεγερθούν στην πρώτη φάση της επένδυσης του ελληνικού από τη Λάμδα. Γιατί είναι όμως ξεχωριστός αυτός ο ουρανοξύστης και πώς έρχεται να τοποθετηθεί ως ένα κτίριο με πολλές πρωτιές? Αρχικά, γιατί γίνεται το υψηλότερο κτίριο της Αθήνας και της Ελλάδας με ύψος που αγγίζει τα 200 μέτρα. Ξεπερνά κατά πολύ το σημερινό ψηλότερο κτίριο της πρωτεύουσας, τον Πύργο Αθηνών, που έχει ύψος 103 μέτρα και αποπερατώθηκε το 1972. Ουσιαστικά ο Riviera Tower σπάει το μονοπόλιο του Πύργου Αθηνών μετά από 50 και πλέον χρόνια. Παράλληλα, θα είναι από τα υψηλότερα κτίρια της Μεσογείου. Επίσης, με ύψος 200 μέτρων, τα σχέδια μιλούν για 198,85 μέτρα, θα είναι το 5ο υψηλότερο κτίριο στα Βαλκάνια πίσω από τους ουρανοξύστες Skyland Istanbul 1 στην Κωνσταντινούπολη, 293 μέτρα, Istanbul Saphir στην Κωνσταντινούπολη, 261 μέτρα, Skyfort στη Σόφια, 202 μέτρα και Spine Tower επίσης στην Κωνσταντινούπολη, 202 μέτρα. Σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης γίνεται το 23ο ψηλότερο κτίριο, ψηλότερος είναι ο ουρανοξύστης Warsaw Tower στη Βαρσοβία με 310 μέτρα. Όμως ο Riviera Tower έχει και άλλες πρωτιές, ίσως πιο σημαντικές. Σύμφωνα με τη μελέτη, θα είναι ο πρώτος πράσινος ουρανοξύστης στην Ελλάδα, αλλά και σε ολόκληρη την νότιο-ανατολική Ευρώπη. Όταν ολοκληρωθεί η κατασκευή του, πιθανότατα το 2026, θα είναι ένας από τους πιο πράσινους ουρανοξύστες παγκοσμίως και ένα υπόδειγμα βιώσιμου σχεδιασμού, ενσωματώνοντας τις βέλτιστες περιβαλλοντικές πρακτικές και τα πλέον σύγχρονα διεθνώς πρωτόκολλα ασφάλειας. Θα ξεχωρίζει η σημαντική παρουσία του πράσινου και του υδάτινου στοιχείου, που ενισχύουν έτσι το βιοκλιματικό χαρακτήρα του κτιρίου. Την πράσινη εικόνα του ουρανοξύστη συνοδεύει η πράσινη φιλοσοφία της κατασκευής του. Στα μπαλκόνια έχουν τοποθετηθεί ειδικά συστήματα συλλογής όμβριων υδάτων για την αξιοποίηση του νερού. Υπάρχει πρόβλεψη στο σχεδιασμό για την ελαχιστοποίηση του αποτυπώματος άνθρακα, ενώ σύμφωνα με τις μελέτες των σχεδίων ο εξοπλισμός του κτιρίου θα εξασφαλίζει 35% λιγότερη κατανάλωση ενέργειας συνολικά. Οι πρωτιές όμως του ουρανοξύστη Riviera Tower συνεχίζονται. Είναι το μεγαλύτερο ιδιωτικό κτίριο που έχει υπογραφεί στη χώρα μας, με το ποσό της κατασκευής του να εκτιμάται ότι θα φτάσει ή θα ξεπεράσει τα 350 εκατομμύρια ευρώ. Η κατασκευή του αναμένεται να συμβάλλει στην απασχόληση και την ανάπτυξη του κατασκευαστικού κλάδου. Η οικοδομική άδεια εκδόθηκε στις 9 Αυγούστου 2022. Θα χρειαστούν τουλάχιστον 3 χρόνια για να ολοκληρωθεί. Ο βαθμός δυσκολίας της κατασκευής είναι αρκετά μεγάλος αν σκεφτούμε ότι κατασκευάζεται σχεδόν δίπλα στη θάλασσα. Εδώ έχουμε ακόμα μια πρωτιά. Το σύστημα θεμελίωσης γίνεται με μια πρωτοποριακή μέθοδο που εφαρμόζεται για πρώτη φορά στην Ελλάδα και αποτελείται από 300 πασάλους διαμέτρου 1 έως 1,5 μέτρου σε βάθη που κυμαίνονται από 35 έως 50 μέτρα. Παράλληλα, προχωρά και η κατασκευή των διαφραγματικών τείχων μήκους περιμέτρου 520 μέτρων και βάθους 15 μέτρων, για τη βέλτιστη προστασία έναντι του υδροφόρου ορίζοντα κατά τη διάρκεια των εξκαφών. Ήδη τα έργα θεμελίωσης είναι σε πλήρη εξέλιξη, όπως βλέπετε και στο βίντεο. Η ολοκλήρωση των σχετικών έργων εκτιμάται μέσα στο καλοκαίρι, πιθανότατα μέχρι τις αρχές Ιουλίου. Τέλος, έχουμε ακόμα μια μεγάλη πρωτιά. Θα είναι ο πρώτος ουρανοξύστης στην Ελλάδα και την νοτιοανατολική Ευρώπη που η κατασκευή του εξ αρχής υλοποιείται με την τεχνολογία του BIM. Αυτό θα εξασφαλίσει την αρτιότερη κατασκευαστική του ταυτότητα, τη βέλτιστη οικονομική του διαχείριση και τη μελλοντική του συντήρηση. Εάν θέλετε να βλέπετε παρόμοια βίντεο, πατήστε εγγραφή και επιλέξτε το καμπανάκι για να ειδοποιείστε όταν θα ανεβαίνει καινούριο περιεχόμενο στο κανάλι μου.